Ήρθε η ώρα να αποχωρήσουμε από την Ελβετία. Φτάσαμε στο αεροδρόμιο για επιστροφή προς Ελλάδα. Περάσαμε υπέροχα αυτές τις μέρες. Είδαμε μια χώρα η οποία μυρίζει πολύ χρήμα. 1.17 είμαστε. 1.17. Είναι εκεί, κάνουμε check-in. Πάμε για check-in τώρα. Να επιστρέψουμε στην Ελλάδα. Το πάμε καλά. Ναι, είμαστε 1.17, είμαστε εδώ πέρα στο 65 είμαστε. Το check-in μας είναι 1.17 θα είναι. Με βαριά καρδιά φεύγουμε από τη Γενέβη. Εντάξει, δεν υπάρχει αυτή η χώρα. Άλλωστε, ποιος ο λόγος να σκοτώνεις στα βουνά αν δεν απολαμβάνεις μετά ότι βρίσκεις σε σωστές χώρες. Επιστροφή πολύ σύντομα.